μην πέφτει τώρα, μην πέφτει. Είναι μάξι κοπέλα. Εσύ θα το βρεθεί πάνω. Τώρα θα δείτε εμένα να καθώνω. Ναι, και μόλις κάρφωσα, γιατί είμαι μεγάλος. Και πάλι αυτό. Άρα, και αυτό δεν ξέρω. Το βάζει. Και ναι, είμαι αυτός και μπορώ να κάνω και αυτό. Και καθάνω εντυπωσιακά μέσα στη μάπα. Είναι jump. Yeah. Πάλι. Πάρα λίγο και θα πέφτει κάτω, Ελισάβετ. Τζάμπα βίντεο. Λοιπόν, με είδατε να καθώνω. Κοιτάξτε και την αδερφή μου να βάζει καλάθι. Βάλτε το, Ελισάβετ. Βάλτε το, Ελισάβετ. Μέσα!